Γεια σου! Σήμερα θα σου δείξω ένα κόλπο για να μπορείς να στέλνεις μηνύματα στο Instagram, πρωτότυπα μηνύματα, χωρίς να χάνεις χρόνο και χωρίς να θεωρηθείς spam. Πολύ πιθανό λοιπόν να έχεις λάβει ένα μήνυμα σαν και αυτό. Τέτοιου είδους μηνύματα θεωρούνται spam. Πέρα από ενοχλητικά, πιστεύω ότι δεν είναι και αποδοτικά. Δεν θέλεις λοιπόν να είσαι spam και δεν θέλεις να στέλνεις σε όλους το ίδιο μήνυμα. Αυτό που θα σου δείξω θα σου δώσει μια βάση για να μπορείς να έχεις ένα template που θα μπορείς να το επεξεργαστείς κατά περίπτωση. Δεν είναι μόνο για να απαντάς σε μηνύματα, είναι και για να στέλνεις μηνύματα. Πρωτότυπα μηνύματα όπως είπαμε. Θα σου γλιτώσει χρόνο. Πάμε λοιπόν να δούμε πολύ όμορφα και γρήγορα πώς γίνεται. Μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe στο κανάλι μου. Ανεβάζω πολλά βίντεο παρόμοια με λύσεις και ιδέες γύρω από το Instagram και όχι μόνο. Τα βίντεο που ανεβάζω δίνουν λύσεις για όσους δεν το έχουν με την τεχνολογία. Για να δημιουργήσεις λοιπόν αυτή τη βάση, αυτό το template που ανέφερα πριν, στα μηνύματά σου στο Instagram, πατάς τις 3 γραμμούλες, μπαίνεις στα settings, χρειάζεται να είναι ο λογαριασμός σου να είναι επαγγελματικός. Μπαίνουμε λοιπόν στο business και πάμε στα saved replies. Εδώ έχω ήδη βάλει ένα παράδειγμα για σένα. Γράφεις «Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το σχόλιο σου». Θα σου δείξω σε λίγο πώς να το κάνεις εφαρμογή. Θα σου δείξω όμως επίσης εδώ πώς να δημιουργήσεις το δεύτερο παράδειγμα. Εκεί που γράφει shortcut, βάζουμε τον αριθμό 2. Και στο message μπορώ να γράψω οτιδήποτε πιστεύω ότι με ρωτάνε συχνά και δεν θέλω να επαναλαμβάνω τα ίδια λόγια. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα περιμένω μήνυμά σου ή θα περιμένω την απάντησή σου. Εννοείται ότι εσύ θα φτιάξεις κατά περίπτωση τις δικές σου απαντήσεις ή τα δικά σου μηνύματα που θέλεις να στείλεις. Μόλις έχω έτοιμο το κείμενο που θέλω να αποθηκεύσω, πατάω Save. Τώρα έχω 2 αποθηκευμένα έτοιμα μηνύματα. Σωστά? Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τα εφαρμόσουμε. Διαλέγουμε λοιπόν το Definitely Greece. Το Definitely Greece σήμερα μας έστειλε «Καλημέρα Έφη, έμαθα φτιάχνεις βιντεάκι στο YouTube για saved replies». Πατώντας λοιπόν το νούμερο ή τον αγγλικό χαρακτήρα που έχω βάλει σαν επικεφαλίδα στο shortcut, στο μήνυμά μου το αποθηκευμένο, είχα βάλει το νούμερο 1 και 2 αν θυμάσαι, βάζοντας το νούμερο 2 και πατώντας τις τελίτσες εδώ στο μπλε πλαίσιο, μου εμφανίζεται το μήνυμα. Που σημαίνει δεν χρειάζεται να καθίσω να γράψω ξανά τις ίδιες λέξεις. Παρόλα αυτά, μπορώ να προσθέσω παράδειγμα το όνομα κάποιου και έτσι το κάνω πιο προσωπικό και πιο αληθινό. Παράδειγμα, σε ευχαριστώ πολύ Άννα. Θα περιμένω μήνυμά σου, φυσικά μπορείς να προσθέσεις εδώ emojis και ό,τι άλλο θα έβαζες. Σωστά? Και ένα καρπουζάκι λόγω του καλοκαιριού. Και έτσι στέλνουμε λοιπόν το μήνυμά μας πιο προσωπικό, πιο γρήγορα και δεν κάθομαι να γράψω ξανά από την αρχή όσα θα έγραφα. Με τη φαντασία σου λοιπόν και μέσα από τη χρήση που κάνεις στο Instagram θα δεις ότι σου δίνονται πολλές επιλογές να δημιουργήσεις τα δικά σου αποθηκευμένα μηνύματα για τις ερωτήσεις που δέχεσαι. Και όχι μόνο. Όπως είπαμε πριν, μπορείς πρώτος εσύ ή πρώτη να στείλεις ένα μήνυμα που σου αρέσει και θεωρείς ότι είναι μια πληροφορία που επαναλαμβάνεται συνεχώς. Για να αποφύγεις λοιπόν να γράφεις ξανά και ξανά τα ίδια λόγια, δες ξανά το βίντεο αν χρειαστεί και ακολούθησε τα βήματα. Παραδείγματα όπως μπορεί να έχεις προμηθευτές που σου λένε συνεχώς την ίδια ερώτηση. Ή μπορεί να πουλάς για παράδειγμα κοσμήματα και σε ρωτάνε συχνά για από ποιο υλικό είναι φτιαγμένο αυτό που φτιάχνεις. Μπορεί πάλι να θέλεις να δηλώσεις τις ώρες λειτουργίας του καταστήματός σου. Μπορεί να στέλνεις αποστολές κάπου και να υπάρχουν κάποιες ρυθμίσεις ή κάποιες ιδιαιτερότητες. Όλα αυτά λοιπόν θα σου λύσουν τα χέρια. Εάν το καταφέρεις λοιπόν να το δημιουργήσεις, βρες με στο Instagram, στο Εφη Καλογύρου και περιμένω το μήνυμά σου για να γνωριστούμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.